ακόμα μια βαρβάτη φιγούρα για τη σημερινή παρουσίαση. Σήμερα θα δούμε τον Studio Seed Primus The Creator, ο μεγάλος αντίπαλος του Unicron. Τεράστιο κουτί, παιδιά, όπως βλέπετε είναι για ηλικίες από 16 χρονών και πάνω. Έχουμε ένα artwork με πλανήτες εδώ μπροστά. Στα πλάγια θα δούμε αυτά τα γράμματα. Κάτω πλευρά τίποτα και από εδώ, και στην πίσω πλευρά κάποια γράμματα επίσης. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο το κουτί, οπότε πάμε να δούμε τις οδηγίες από κοντά. Η φιγούρα έρχεται με την συλλεκτική κάρτα. Από την πίσω πλευρά τον βλέπουμε σε πλανήτη μορφή. Έρχεται με αυτές τις καρτέλες, στις οποίες έχει πάνω κάτι πλαστικά καπάκια τα οποία τα κουμπώνεις πάνω στην πλανήτη μορφή. Και τέλος έχουμε τις οδηγίες. Θα δούμε τη μεταμόρφωση της φιγούρας. Η μεταμόρφωση δεν είναι δύσκολη. Το δύσκολο είναι το να μπορέσεις να κουμπώσεις όλα τα πάνελ του πλανήτη. Αυτά και με τις οδηγίες, και πάμε τώρα στο Στέφανο για να σας δείξει τη φιγούρα. Χαίρετε παιδες, και εδώ έχουμε τον Primus σε πλανήτη μορφή. Ξεκινάω από την πλανήτη μορφή, έρχεται σε ρομπότ μορφή, διότι από ρομπότ να τον κάνει σε πλανήτη θέλει πολλές ώρες και πολλή υπομονή. Και όχι τόσο ότι γιατί η μεταμόρφωση είναι δύσκολη, η μεταμόρφωση είναι βατή, αλλά το να μπορέσεις να κουμπώσεις όλα αυτά τα πάνελ και το πόδι μέσα που έχει κάποια κουμπώματα είναι εφιάλτης. Σε σχέση με τον Unicron που είχαν, ο Unicron είναι πολύ πιο εύκολος να τον μεταμορφώσεις από αυτόν εδώ. Αλλά πριν πάμε στον πλανήτη, πάμε να δούμε λίγο τον μικρό Alpha Trion. Και εδώ βλέπουμε τον Alpha Trion, ο οποίος στη συγκεκριμένη έκδοση του Primus είναι Headmaster. Βλέπετε και τα αξεσουάρ του, θα τον δούμε σε λίγο. Ας δούμε πρώτα λίγο τις λεπτομέρειες. Πολύ ωραία σχεδιασμένος είναι. Μ' αρέσουν και τα χρώματα. Βλέπετε από πίσω η ιδιότητα που έχει να βγαίνει το πρόσωπο του Primus είναι πολύ έξυπνο, οπότε μένει μια όμορφη μικρή φιγούρα. Τώρα σαν άρθρωση το κεφάλι δεν περιστρέφεται, το χέρι περιστρέφεται πλήρως, είναι σε σφαιρική άρθρωση. Έχει μια πολύ μικρή κίνηση μπρος πίσω, μπορείς να πεις σαν butterfly joint. Ανεβαίνει μέχρι εδώ. Ο αγκώνας είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε το χέρι μπορεί να γυρίσει και λυγίζει γύρω λίγο πάνω από 90 μοίρες. Αυτά τα κομμάτια βγαίνουν αρκετά εύκολα, αλλά και κουμπώνουν επίσης εύκολα. Έχουμε περιστροφή στη μέση. Το πόδι είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε πάει πάνω σε εδώ. Μπορεί να ανοίξει εδώ πλάγια. Μπορεί να ανοίξει και έτσι πλάγια. Έχουμε λύγισμα στο γόνατο. Και η πατούσα πάει λίγο προς τα πάνω, τέρμα προς τα πίσω λόγω της μεταμόρφωσης. Δεν έχουμε ούτε περιστροφή ούτε σπάσιμο στον αστράγαλο. Και εδώ κάτω αυτά τα μεταλλάκια που έχει είναι μαγνήτες, τα οποία βοηθάνε για να ανάψουν τα LED όταν θα πάμε στη ρομπότ μορφή. Να φέρω μέσα και τον Generations Cosmos, να δείτε για μια σύγκριση. Είναι σχετικά ψηλός για Headmaster σε σχέση με τα υπόλοιπα Headmaster που γνωρίζουμε. Τώρα ό,τι αφορά για τη μεταμόρφωσή του είναι πάρα πολύ απλή. Βάζουμε το κεφάλι εδώ πίσω, τη φάτσα μάλλον. Ενώνουμε τα πόδια, κλείνουν αυτά προς τα πίσω. Εδώ θα δείτε μια προεξοχή, θα έρθει να κουμπώσει εδώ.
διπλώνουμε τα πόδια και έρχεται και αυτό κουμπώνει εδώ και αυτό εδώ που είναι το κομμάτι για το λαιμό. Θα δείτε έχει κρυμμένο σχέδιο που ακολουθεί το κεφάλι. Και εδώ έχουμε το κεφάλι του Primus, που αν δεν κάνω λάθος αυτό πρέπει να είναι από τα κόμικ. Δεν είμαι όμως σίγουρος, πείτε μας κάτω στα σχόλια. Και πάμε τώρα στον πλανήτη. Και όπως γυρίσαμε στον πλανήτη, όλα αυτά τα διάφανα, θα σας κάνω και ένα zoom να τα δείτε, είναι από τις καρτέλες που σας δείξαμε στην αρχή του βίντεο. Όλα αυτά τα τοποθετείς εσύ, όπως και αυτά τα καρφιά. Έχουμε τη βάση του, που πιο πολύ θυμίζει Space Bridge, και για να σας δείξω, αυτή η πλευρά είναι η πιο ωραία. Η άλλη πλευρά εδώ έχει ένα μικρό κενό, αυτά δεν κατάφερα να κουμπώσουν ποτέ, όποτε τα κούμπονα το ένα πετούσε το άλλο, οπότε τα άφησα έτσι. Αλλά δείτε και τις λεπτομέρειες, έχει πάρα πολύ ωραίες σκαλίστες λεπτομέρειες. Βλέπετε τις πόλεις πάνω στον πλανήτη και από την επάνω πλευρά. Είναι αρκετά βαρύς, δεν είναι ελαφριά φιγούρα, αλλά είναι πάρα πολύ εντυπωσιακός. Πάμε να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους, γιατί σε πλανήτη μορφή δεν έχει καμία ιδιότητα. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Masterpiece G1 Trax, δίπλα στον Masterpiece Movie Bumblebee και τέλος δίπλα στο 12-inch Marvel Legends Wolverine. Να σας υπενθυμίσουμε ότι η φιγούρα αγοράστηκε από το Show Z Stores, θα υπάρχει και link στην περιγραφή του βίντεο και πάμε να δούμε τη μεταμόρφωση της φιγούρας. Αρχικά αυτό που σας συμβουλεύω είναι να βγάλετε όλα τα καρφιά. Θα είναι πιο εύκολος στο να τον κουμαντάρουμε, γιατί πρέπει να τον έχουμε κάτω στο πάτωμα. Φεύγει η βάση και ξεκινάμε από την επάνω πλευρά. Σίγουρα θα χρειαστείτε ένα κατσαβιδάκι, γιατί όλα αυτά πρέπει να ξεκουμπώσουμε. Αυτό γυρνάει, έχουμε αυτά εδώ τα peg, το οποίο θα έρθουν και θα κουμπώσουν εδώ. Το ανοίγουμε και αυτό μένει έτσι. Εδώ από την πίεση μας έπεσε το ένα το όπλο, δεν είναι τίποτα δύσκολο, μπαίνει και τα αφήνουμε προς το παρόν έτσι. Ξεκουμπώνουμε αυτά εδώ, αν δεν έχουν ήδη ξεκουμπώσει. Και τα χωρίζουμε. Ξεκουμπώνουμε αυτά από εδώ. Εδώ προσοχή, γιατί αυτό κουμπώνει εδώ και από αυτό το πάνελ έρχεται πάνω από εδώ, οπότε είναι λίγο θέλει προσοχή το πώς θα το ξεκουμπώσετε. Ωραία, και αφού τα ελευθερώσαμε όλα,
Άρα αυτό πολύ προσεκτικά. Θα μείνει αυτό εδώ έτσι και ακριβώς το ίδιο θα κάνουμε και από την άλλη. Ωραία, αυτό το κομμάτι έγινε. Τώρα όλο αυτό εδώ είναι σε πεκ τα οποία πρέπει σιγά σιγά να τα ξεκουμπώσουμε και αυτά. Και αυτό γιατί θα μας βοηθήσει να τραβήξουμε λίγο το ένα χέρι πάνω. Λοιπόν, το τραβάμε και αυτό τέρμα, κατεβάζουμε και αυτά και θα σας δείξω μετά λίγο που κουμπώνουν αυτά με το που ελευθερώσω λίγο τα πόδια. Πάμε και από την άλλη πλευρά, το ίδιο. Και τώρα θα προσπαθήσω λίγο να σας δείξω εδώ τι γίνεται. Βλέπετε πως είναι όλα κουμπωμένα. Αυτό εδώ έρχεται και κουμπώνει σε δύο τρύπες εδώ κάτω. Εδώ τα πόδια έχουμε αυτά τα κομμάτια τα οποία κουμπώνουν εδώ. Τα ανοίγουμε. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Και τα πόδια, αν δεν έχει λυθεί ήδη, αυτά τα δύο τα πεκ τα οποία κουνιούνται έρχονται και κουμπώνουν στις κάτω τις τρύπες. Αλλά για να το κάνετε αυτό πρέπει να κρατιούνται αυτά σταθερά. Θεωρώ το λάθος στο Studio Cell ότι δεν έβαλε ένα κλιπ ενδιάμεσα στα πόδια να το κρατάει αυτό κοντά και να μπορεί να κουμπώνει καλύτερα. Και χωρίζουμε τον πάτο και τραβάμε τώρα το ένα πόδι. Βλέπετε αυτό εδώ μπαίνει μέσα και αυτά εδώ οι προεξοχές όταν το διπλώνετε πρέπει να μπουν, εδώ έχει κάτι τρύπες, πρέπει να μπουν εκεί μέσα για να μπορέσει να έρθει πρόσωπο. Λοιπόν, ανοίγουμε αυτό εδώ και διπλώνουμε αυτό το κομμάτι έτσι ώστε να μας δώσει χώρο αυτό να μπει μέσα και το τεντώνουμε. Πάμε να κάνουμε το ένα πόδι. Ξεκουμπώνω αυτά εδώ. Από το κάτω μέρος μπρώχνουμε να μπορέσει να ξεκουμπώσει αυτό το πάνελ. Μετά αυτό κουμπώνει εδώ πέρα. Το ανοίγουμε. Το ίδιο και αυτό. Και τα αφήνουμε για την ώρα κάπως έτσι. Αυτό το τεντώνουμε και ανοίγει το πόδι. Ανοίγουμε και αυτό εδώ. Και σηκώνουμε αυτό το σύνδεσμο. Γυρίζουμε το πόδι 180 μοίρες. Αυτά εδώ τα κλείνουμε προς τα μέσα. Βγάζουμε το τακούνι και αυτό έρχεται διπλώνει προς τα εδώ και αυτό το κατεβάζουμε. Θα δείτε αυτές εδώ οι γκοπές θα πρέπει να έρθουν να κουμπώσουν. Εδώ πάνω έχει δύο τρύπες. Αυτό θα κάνει το πόδι του πιο σταθερό. Ξεκουμπώνουμε
αυτά από εδώ πλάγια, αυτά εδώ πιάνουν εδώ πέρα, το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Και αυτό γιατί θα χρειαστούμε τον αστράγαλο και θα σας εξηγήσω γιατί σε λίγο. Εδώ θα δείτε έχει κάτι προεξοχές. Αυτά πάνε με συγκεκριμένη σειρά. Πρώτα πάει αυτό, έρχεται και κουμπώνει εδώ και μετά τα κάτω δοντάκια θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ πέρα. Και αυτό το διπλώνουμε προς τα μέσα και έχει μια μπάρα κύλησης η οποία θα πάει το πάμε προς τα κάτω. Το ίδιο και την άλλη. Στην άλλη πάει αντίθετα. Κάτω το πρώτα το κάτω και μετά το επάνω. Και όλο αυτό θα έρθει να μπει εδώ πέρα. Και το ξανακουμπώνουμε. Αυτά τα καπάκια θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ πίσω. Πρώτα το ένα και το άλλο θα έρθει να κουμπώσει από πάνω. Εδώ βοηθάει να βάλουμε το χέρι μας από την πίσω πλευρά. Κλείνουμε αυτό εδώ και ας διπλώσουμε το πόδι. Αυτό εδώ έρχεται, το κουμπώνουμε εδώ έτσι, αυτό το αφήνουμε προσωρινά ανοιχτό. Αυτό έρχεται και διπλώνει εδώ και αυτά εδώ ξέχασα να τα δείξω, τα διπλώνουμε προς τα μέσα και από τις δύο πλευρές. Και αυτό γιατί δημιουργεί περισσότερο χώρο για το βραχίωνα να πάει προς τα πάνω. Και έχουμε εδώ τις δύο προεξοχές που έχει τις τρυπούλες για να κουμπώσουν στο κάτω μέρος. Και αυτά έχει εδώ δύο εγκοπές οι οποίες θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ πέρα. Τέλος, κάνουμε το πόδι λίγο προς τα πίσω για να μπορέσουμε ένα πάνελ που έχει εδώ μέσα να το τραβήξουμε μπροστά και το κουμπώνουμε. Το ένα πόδι είναι έτοιμο. Κάναμε εκτός κάμερας το άλλο πόδι για να κερδίσουμε λίγο χρόνο. Λοιπόν, μετά τον σηκώνουμε. Αυτά όπως είναι ανοιχτά, αυτά έρχονται και συναντιούνται στο κέντρο. Είναι αρκετά σφιχτά. Και αφού τα πατήσουμε καλά, αυτά έρχονται να ασφαλίσουν από τα δύο πάνελ εδώ. Ωραία. Γυρίζουμε πόδι από εδώ και το κατεβάζουμε κάτω. Και έχουμε τα πόδια έτοιμα. Τώρα αυτά εδώ τα κομμάτια τα κατεβάζουμε προς τα κάτω και τα πιέζουμε προς τα μέσα. Αυτά εδώ τα κατεβάζουμε, αυτά εδώ έρχονται και κουμπώνουν εδώ. Και γυρίζουμε τη μέση. Επειδή είναι ίδιο μπρος πίσω, κοιτάμε ποια πλευρά είναι το κεφάλι. Κοιτάει προς εδώ, άρα αυτή είναι η μπροστινή. Επίσης σας βοηθάει και αυτός εδώ ο σύνδεσμος που έχει για να το ξεχωρίσετε. Ωραία. Και πάμε τώρα να κάνουμε το χέρι. Αφού ξεκουμπώσει από εδώ, τεντώνουμε
Αυτό ανεβαίνει προς τα πάνω, γυρνάει 180 μοίρες και διπλώνουμε το χέρι προς τα κάτω, το θέλουμε σε αυτή τη μορφή, και αυτό γιατί αυτά εδώ τα κομμάτια θα έρθουν να διπλώσουν στη μέση. Ξεκουμπώνουμε αυτά εδώ και αν θα δείτε, αυτές οι δύο προεξοχές θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ πέρα και αντίστοιχα αυτές οι τρύπες θα κουμπώσουν εδώ, οπότε πρέπει να το ισομοιράσουμε, αλλά επειδή η ορατότητα δεν είναι πολύ καλή δεν βοηθάει ιδιαίτερα. Ωραία, κούμπωσε. Τώρα αυτό το πάνελ του χεριού τα ξεκουμπώνουμε, γυρίζουμε το χέρι κατά μπροστά, αλλά πριν κάνουμε οτιδήποτε βγαίνει το χέρι εδώ και παίζουμε με το σύνδεσμο, έτσι ώστε το χέρι μας να έρθει εδώ πέρα, και το ξανακλίνουμε και αυτό κατεβαίνει προς τα κάτω και αυτές οι εγκοπές που έχει, όσο μπορούν να φανούν, θα κουμπώσουν εδώ πέρα. Αυτό θα έρθει και θα κουμπώσει εδώ και αυτό το πάνελ, αυτές εδώ θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ πέρα. Και το ένα χέρι είναι έτοιμο. Επίσης κάναμε το άλλο χέρι εκτός κάμερας. Μετά τραβάμε το κεφάλι, όπως τραβάμε το κεφάλι, το πάνελ που έχει μέσα προσπαθούμε να έρθει στο πάνω μέρος τελείως πρόσωπο, και εδώ έχει μία ασφάλεια, τη γυρνάμε έτσι, το ίδιο και από την πίσω πλευρά, και αυτό εδώ δεν αφήνει το κεφάλι να πέσει κάτω. Και τέλος σηκώνουμε αυτά τα όπλα προς τα πάνω και θα δείτε εδώ έχει κάτι εγκοπές, προεξοχές μάλλον, οι οποίες θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ, αλλά επειδή είναι πολύ στενά θέλει λίγο προσοχή. Και ο Primus είναι έτοιμος στη ρομπότ μορφή του. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τα καρφιά. Τα μόνα που έχουν διαφορά είναι αυτά εδώ που είναι ελαφρώς γυρτά, είναι τα μόνα που πάνε εδώ πλάγια. Είναι πιο μεγάλη τρύπα. Τώρα τα υπόλοιπα διαλέγουμε που θέλουμε να τα βάλουμε. Προσωπικά εμένα αυτά τα δύο που είναι πιο μεγάλα μου αρέσει να τα βάζω εδώ στο γόνατο. Αυτά εδώ πάνω. Αυτά που είναι πιο μικρά εδώ για να μην προεξέχουν πολύ, και τα τελευταία δύο στο πίσω μέρος των χεριών. Επίσης μια άλλη ιδιότητα που έχει είναι τα LED. Έχουμε ένα LED εδώ και ένα LED στα μάτια. Όπως σας είπα, ο Alpha Trion έχει μαγνητάκια πίσω. Πλησιάζουμε και ανάβει. Το ίδιο και στο κεφάλι.
Τα LED στο κεφάλι είναι πολύ αδύναμο. Στο στήθος επίσης, αλλά δεν είναι ικανοποιητικό. Μ' άρεσε πάρα πολύ από την πρώτη στιγμή που βγήκε σαν design, περίμενα δηλαδή έναν Primus καλό. Τα χρώματά του τα θεωρώ λίγο σκούρα, αν και υποθέτω ότι πρέπει να τον πήραν από τα κόμικ και όχι από τη σειρά Cybertron. Αν γνωρίζει κάποιος μπορεί να μας το επιβεβαιώσει κάτω στα σχόλια. Αλλά παρόλα αυτά δεν είναι άσχημος. Δείτε τον και από πλάγια. Δεν έχει backpack, είναι πάρα πολύ καθαρός. Και η πίσω πλευρά. Πολύ ωραίο κομμάτι. Τώρα, ό,τι αφορά για την άρθρωση, τα όπλα αυτά ανεβοκατεβαίνουν, πάνε λίγο δεξιά αριστερά. Θα βγάλω λίγο το backpack για να έχουμε χώρο να μην μας μπαίνει στη μέση. Το κεφάλι αυτό περιστρέφεται πλήρως, κοιτάει λίγο προς τα πάνω και ελαφρώς προς τα κάτω. Δεν έχει κίνηση δεξιά αριστερά. Το χέρι περιστρέφεται πλήρως, αλλά με δυσκολία, γιατί αυτό εδώ βρίσκει πάνω στο σώμα. Έχουμε ανέβασμα από εδώ και επίσης έχει και ένα πιο μέσα σύνδεσμο, αλλά πολύ μικρό. Δεν έχουμε butterfly joint. Το χέρι περιστρέφεται από εδώ ψηλά. Έχουμε διπλό σύνδεσμο στον αγκώνα, αλλά λόγω των πάνελ και αυτά δεν ανεβαίνει λίγο πάνω από 90 μοίρες. Και εδώ όπως βλέπετε αυτό είναι όλο die-cast. Η γροθιά περιστρέφεται με ratchet joint και όλα τα δάχτυλα είναι ανεξάρτητα. Έχουμε τον αντίχειρα που έχει σφαιρική άρθρωση στη βάση και επίσης ένα σύνδεσμο πιο πάνω και ένα σύνδεσμο εδώ. Στην ουσία έχει 3 συνδέσμους. Τα δάχτυλα έχουμε σφαιρική άρθρωση στη βάση και έχουμε ένα σύνδεσμο εδώ και εδώ. Οπότε διπλώνουν και μπορούν να κάνουν μια πάρα πολύ ωραία γροθιά. Έχουμε περιστροφή στη μέση, αλλά έχουμε και περιστροφή και πάνω στο θώρακα. Έχουμε σπάσιμο στη μέση και βλέπετε πόσο ωραία καλύπτεται. Το πόδι έρχεται ως εδώ και βλέπετε το κρατάει. Πίσω πλάγια πρέπει να πηγαίνει και πιο ως εδώ, επίσης κρατιέται πάρα πολύ ωραία. Έχουμε περιστροφή εδώ ψηλά. Το γόνατο κατεβάζουμε αυτό προς τα κάτω και έχουμε διπλή άρθρωση στο γόνατο. Έχουμε σπάσιμο αστραγάλου και η πατούσα πάει πολύ λίγο πάνω κάτω. Δεν έχουμε περιστροφή και το δάχτυλο και το τακούνι πηγαίνουν προς τα κάτω. Επίσης αυτό και αυτό είναι die-cast. Πάρα πολύ ωραία η άρθρωση για μια τόσο μεγάλη φιγούρα. Επίσης μια άλλη ιδιότητα που έχει, ξέχασα να σας δείξω, αυτά εδώ τα ανοίγουμε και έχει πολύ ωραίες ρουκέτες μέσα. Τώρα επειδή το στήθος είναι μπρος πίσω, το ίδιο έχει και από την πίσω πλευρά, δεν χρειάζεται να σας το δείξω. Τώρα ό,τι αφορά για τα κεφάλια,
το κεφάλι το πάμε πίσω τελείως και μπορούμε να βάλουμε αυτό. Το μόνο αρνητικό που έχει αυτό το κεφάλι είναι ότι χάνει συγκίνηση πάνω κάτω. Στρίβει μόνο δεξιά αριστερά. Και ανοίγουμε αυτά εδώ τα πίσω και μπορούμε να φέρουμε τη βάση μας. Κατεβάζουμε αυτά εδώ. Και όπως βλέπετε έχει αρκετές εγκοπές. Αυτές οι δύο θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ. Θα βάλω λίγο λοξά. Και το πιέζουμε. Δεν το κρατάει πολύ σταθερά. Δηλαδή άμα το κουνήσετε πολύ μπορεί να πέσει. Αλλά άμα τον αφήσετε σε ένα ράφι σταθερό, δηλαδή κάνετε πρώτα την πόζα που θέλετε και βάλετε μετά το δακτύλιο, δεν πρόκειται να πάει πουθενά. Και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ τον δούμε δίπλα στον MP10 Optimus Prime και δίπλα στον Core Class Optimus Prime. Φυσικά η κλίμακα δεν είναι σωστή, ακόμα και για τον Core Class ο Primus έπρεπε να είναι πολύ πιο μεγάλος, γιατί μιλάμε για πλανήτη. Δίπλα στον 18 inch NECA Batman Arkham Knight. Και τέλος θα τον δούμε δίπλα στον Studio Cell Unicron, που ήταν η προηγούμενη ονομασία της εταιρείας. Μετά έγινε Studio Seed και από όσο ξέρουμε είναι η θυγατρική της Zeta Toys. Δείχνουν πάρα πολύ ωραία μαζί, είναι εκπληκτικά κομμάτια και για μένα προσωπικά αξίζουν να τους έχεις και τους δύο έτσι μαζί, τους θαυμάζεις. Τελικά συμπεράσματα, είναι πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Μου άρεσε πάρα πολύ το ρομπότ, είναι εκπληκτικό, ο πλανήτης είναι εκπληκτικός, αν και θα μπορούσαν να κάνουν κάτι καλύτερο για τη μεταμόρφωση πιστεύω, αλλά αυτό μας έδωσαν, αυτό έχουμε. Όσοι δεν έχετε μάλλον υπομονή για τη μεταμόρφωση, αυτός έρχεται σε ρομπότ, τον κρατάτε σε ρομπότ και τελείωσε η υπόθεση. Όσοι θέλετε να ασχοληθείτε με τη μεταμόρφωση, σας έδειξα τα συγκεκριμένα σημεία που πρέπει να προσέξετε για το κούμπομα, εφοπλιστείτε με υπομονή και δοκιμάστε το. Είναι πάρα πολύ ωραίος μαζί με το Unicron, θα δείξουν πάρα πολύ ωραία πάνω στο ράφι μου. Η τιμή του, εντάξει, είναι σχετικά ακριβώς για third party εταιρεία, αλλά για μένα πιστεύω ότι αξίζει τα λεφτά του. Στάθη. Και εμένα μ' άρεσε αρκετά, δείχνει φοβερά εντυπωσιακός από κοντά. Αυτό το μόνο που λίγο δεν μου άρεσε είναι τα χρώματα. Νομίζω ότι κάτι είναι off, αλλά έχω την αίσθηση ότι θα μας δώσουν κι άλλη έκδοση που θα έχει πιο cartoon accurate χρώματα. Δεν είμαι σίγουρος 100%, είναι μια υπόθεση που κάνω. Έχει ωραία άρθρωση για το μέγεθός του, μου άρεσαν και οι δύο μορφές, τα LED στα μάτια θα μπορούσαν να είναι λίγο πιο δυνατά, δυστυχώς δεν είναι, αλλά εντάξει, τώρα δεν νομίζω να δώσει κανένας πολύ σημασία σε αυτό εδώ. Γενικώς είναι ένα πολύ δυνατό και ακριβό κομμάτι. Εάν έχετε το Unicron, σίγουρα αξίζει και αυτό να τον έχετε στη συλλογή σας. Να σας υπενθυμίσουμε ότι η φιγούρα αγοράστηκε από το Show Z Store, θα υπάρχει link στην περιγραφή του βίντεο. Αυτό ήταν το review μας του Studio Seed Primus The Creator. Στηρίξτε το κανάλι αφήνοντας ένα σχόλιο και κάνοντας μια εγγραφή. Μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε στη σελίδα μου στο Facebook, γιατί ποστάρω σχεδόν καθημερινά νέα φιγούρων δράσης. Link θα υπάρχει επίσης στην περιγραφή του βίντεο. Από μένα και τον Στέφανο, να έχετε μια όμορφη ημέρα. Γεια χαρά!